και το καράβι έπλεε στο αίμα. Και από την πρίμνη η Ελένη τους ερέθιζε. Πού είναι της Τρίας η δόξα, δείξτε τι να τη δουν οι βάρβαροι. Και μες στη σύγχυση άλλος οριαζόταν, άλλος σηκωνόταν και άλλος έπεφτε νεκρός. Και ο Μενέλαος οπλισμένος, όπου έβλεπε πως δεν τα κατάφερναν οι δικοί του, έτρεχε με το ξύφος και μας ανάγκαζε όλους να πέφτουμε στη θάλασσα. Ναύτη δικό σου στα κουπιά δεν άφησε κανένα. Αμέσως μετά διάταξε το τιμονιέρι να στρίψει το καράβι στην Ελλάδα. Και αμέσως φύσηξε μες στα πανιά ούριος άνεμος. Και πάνε. Έφυγαν. Και εγώ για να γλιτώσω τη σφαγή πήγα και έπεσα στην Άγκυρα, στη θάλασσα κοντά στην Άγκυρα. Και εξαντλημένο πια. Κάποιος που ψάραβε εκεί κοντά μ' ανέβασε στη βάρκα του και με έβγαλε στην ακτή τα νέα να σου φέρω. Δεν είναι τίποτα στον κόσμο πιο χρήσιμο για τους θνητούς όσο είναι η φάλια δυσπιστία. Απίστευτο, Άρχοντα, να είναι εδώ ο Μενέλαος και να μην το έχεις καταλάβει ούτε κι εσύ, μα ούτε κι εγώ. Ο δύστιχος! Με εξαπάτησαν τεχνάσματα γυναίκας! Πάει ο γάμος μου! Αχ, να προλάβαινα το πλοίο! Με κόπο κυνηγώντας το, θα έπιανα τους ξένους. Όμως την αδερφή μου που με πρόδωσε θα την εκδικηθώ. Έβλεπε το Μενέλαο και δεν μου είπε τίποτα. Με τις μαντίες της δεν θα ξαναγελάσει άλλον άνθρωπο. Μη, κυρία μου, στάσου μη! Πού πας? Ποιον θα σκοτώσεις? Όπου μου λέει το δίκαιο. Φύγε από τα βόδια μου! Δεν σ' αφήνω, σε κρατώ. Κακό μεγάλο πως να κάνεις. Δούλος εσύ, ελέγχεις τον αφέντη. Αφού έχω δίκιο. Όχι, δεν έχεις. Κι αν δεν μ' αφήσεις. Και βέβαια δεν σ' αφήνω. Να σφάξω τη φρικτή αδερφή μου. Είναι ψευέστατη. Με πρόδωσε! Για το καλό σου δίκαια έπραξε. Δίνοντας άλλον τη γυναίκα μου. Σ' αυτόν που ανήκε. Που πήρε τα δικά μου. Την πήρα από τον πατέρα της. Την έδωσε η τύχη. Και στην άρπαξε το δίκιο. Δεν σου πρέπει να με κρίνεις. Αν λέω κάτι πιο σωστό. Διαταγές! Δεν κυβερνώ! Όχι για να παρανομείς. Θεοκλήμενε, Βασιλιά, μην έχεις άγρια καρδιά. Στην οργή σου αντιδρούμε, οι δύο σκούροι μιλούμε. Θεοκλήμενε, Βασιλιά. Δεν ήταν γραφτό να γίνει αυτός ο γάμος. Και η Θεονόη φέρθηκε σε βάσμια και δίκαια. Μέχρι τώρα η Ελένη εδώ έπρεπε να μένει. Αχριστόν για το όνομα της θα γυρίσει στα δικά της. Μέχρι τώρα η Ελένη εδώ έπρεπε να μένει. Το ξύφος κράτα μακριά από την αδελφή σου. Όλα τα φρόντισε με σοφροσύνη και σοφία. Παιδιά του Δία και της Λίδας, αφήνω κατά μέρους την εχθρότητα που είχα στην αδερφή σας λίγο πριν. Ούτε και τη δική μου αδερφή δεν θα σκοτώσω. Και ας πάει στην πατρίδα η Ελένη αν το θέλουν οι θεοί. Να ξέρετε πως έχετε μια ανέξοχη αδερφή, γεμάτη αρετή και σοφροσύνη. Και τώρα μιλώ στην αδελφή μου. Θα έχεις όμορφο ταξίδι με τον άντρα σου. Και εμείς, τα αδέλφια σου, πάνω στην θάλασσα υπέβοντας, πίσω στην πατρίδα θα σε φέρουμε. Και όταν πεθάνεις, θα ονομαστείς Θεά. Όσο για τον Μενέλαο, αυτός θα έχει κατοικία του την ίσο των Μακάρων. Γιατί οι θεοί δεν νιώθουν μίσος για τους ευγενείς. Οι δυσκολίες της ζωής είναι όλες για τους αφανείς.
Εκ μέρους του Θεάτρου Χαλκίδας θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά το πιο δυνατό κοινό της πόλης. Δεν το τρομάζει ούτε ο αέρας ούτε οι βροχές. Σας ευχαριστούμε θερμά. Αύριο μουσική βραδιά, μελοποιημένη ποίηση από τα αδέλφια Μιχάλη και Παντελή Καλογεράκη, και την Τετάρτη η παιδική σκηνή από τη θεατρική ομάδα Περιτεχνών θα παρουσιάσει για τα παιδιά την παράσταση Κοντόμυαλη. Σας περιμένουμε. Ευχαριστώ πολύ.